Πιο μέσα. Έμπαινε μέσα, πιο μέσα. Προχώρα μπροστά. Πάμε. Έτσι. Πάρε, πήγαινε λίγο πίσω, πάρε καλή θέση και ξανά έλα πάλι, όχι τέρμα πίσω. Πάμε. Ναι. Όσο χτυπάς έμπαινε πιο μέσα σιγά σιγά. Μη σου τραβήξει τα χέρια πίσω, πάμε. Εσύ έμπαινε πιο μέσα και χτύπα, μπράβο, πάμε. Έτσι, πολύ ωραία, πάμε. Έτσι, μπράβο, πάμε Ηλία, πολύ ωραίος. Πάμε, ναι, ας πας πίσω, ξανά μπροστά εσύ, πάμε. Δεν πειράζει, μάζεψε τα χέρια στα πλευρά, πάμε. Ναι, ναι, ωραίος.